είχες να παίξεις με δύο center for. Και συνήθως η center for δεν ήταν. Οκ, είχε και τεχνικούς παίκτες. Δηλαδή είχε και τεχνική, δεν ήταν μόνο. Δηλαδή στη Manchester United έπαιζε ο Scholes, έπαιζε ο Van Nistelrooy, έπαιζε ο Dwight York, ο Andy Cole. Δηλαδή ήταν εκεί που αργίζει να αλλάζει. Ναι, Ferguson, να μοντάρει τη περισσότερο και το τεχνικό κομμάτι. Δηλαδή, ας πούμε, στην Arsenal είχε τεχνικούς παίκτες. Η Arsenal πιο πολύ ήταν. Ξεκίνησε με τον Wenger τότε. Ναι. Δηλαδή, ο Wenger ήταν ήδη 2 χρόνια στην ομάδα και εγώ πήγα το 98, ο Wenger πήγε το 96 και από τότε άρχισε να αλλάζει το ποδόσφαιρο και στην Αγγλία. Αλλά ήταν πιο δύσκολο. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ ερχόμουν από το ελληνικό πρωτάθλημα που, ας πούμε, οι διαιτητές εδώ σφυρίζαν 30 φάουλ. Όταν πήγα πάνω, σφυρίζαν 10. Ναι, αλλά χαρά σου. Για σένα ήταν καλό. Εγώ το ήθελα αυτό και μου άρεσε πάντα, αλλά ήταν και πιο δύσκολο γιατί με την έννοια ότι. Δεν θα σου δώσω ούτε και σε σένα ο άλλος. Και αυτό, αλλά και από το ρυθμό. Εσύ έχεις παίξει με ένα παίκτη, πιστεύω εκεί. Είχα ένα συμπαίκτης μου στη Τουρκία, ο Ζούρα από Κιζάνισβιλ. Ναι. Και αυτός μου είπε, λέει, Κλέη, το πιο σκληρό παίκτη που έχω αντιμετωπίσει ποτέ ήταν ο Άλαν Σίρε. Λέει και ήταν τείχο τύπος. Και δεν φαινόταν πολύ έτσι, αλλά λέει δυνατός, πολύ δυνατός. Κοίτα, ήταν συνδυασμός του ρυθμού του παιχνιδιού και της έλλειψης της τακτικής. Δηλαδή δεν είχε possession, αυτό που γίνεται τώρα που λέμε, ξέρεις, κατοχή μπάλας. Δεν είχε κατοχή. Μία-δύο μπροστά και πρέπει να κερδίσεις τη μονομαχία. Ναι, γιατί εμείς λέγαμε τι παίζει αγγλικό πρωτάθλημα, αγγλικό ποδόσφαιρο που ήταν μία-δύο, όπως το λέει, και boom. Αυτά ήταν τα περισσότερα παιχνίδια. Αλλά όταν έπαιζε με τη Chelsea, με τη Liverpool, με τη Manchester και με την Arsenal, εκεί είχε και ποιότητα. Δηλαδή, Ζόλα στη Chelsea. Ζόλα. Ναι, δηλαδή ήταν και το physicality, αλλά ήταν και τη τεχνική. Αλλά και δεν είχαν ξεκινήσει να πάνε ξένους πολύ. Είχαν λίγοι ξένοι. Ήταν 2 ή 3 ξένοι. Όχι, δεν είχε πρόβλημα. Είχε κάποιον αριθμό συγκεκριμένο από Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά είχε αρκετό στοιχείο βρετανικό. Λατίνος, ας πούμε, δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε. Τότε ξεκινούσαν σιγά. Δηλαδή, ας πούμε, ήταν ο Έμερσον στην Middlesbrough. Ο Ζουνίνιο στη Middlesbrough και αυτός. Δεν θυμάμαι άλλους Βραζιλιάνους να είχε. Αλλά κοίτα, μετά πήγε ο Έμερσον. Μετά από το 2000 και μετά. Τα πρώτα 2-3 χρόνια όχι. Μετά. Και ο Έμερσον είναι ένας παίχτης που είναι πολύ δυνατός. Εγώ το φωνάζω τάνκι. Όταν είσαι εδώ στην Ξάνθη, εγώ το λέγαμε τάνκι. Αλλά είναι. Ξύλου, πολύ. Μετά από το 2000 άρχισαν και έρχονται περισσότεροι. Αλλά τα 2 πρώτα χρόνια ήταν. Αλλά για μένα ήταν αυτό που ήθελα να κάνω. Μου άρεσε. Αυτό ήθελα να κάνω. Αυτό μου άρεσε. Εντάξει, σου άρεσε επειδή είσαι και δυνατός, είσαι και ψηλός. Αν ήσουν λίγο πιο κοντούλης σαν το Ζουνίου, θα σου έλεγα αν σου άρεσε ή όχι. Όχι, εντάξει, νομίζω ότι ήταν αυτό που μου τέριαζε. Αυτό ήθελα να πάω κάπου που να μου ταιριάζει. Πάλι αυτό το πουλάκι που σου έλεγα τα πράγματα, πάλι σωστός. Ναι. Όχι, αυτό που λέει συμβαίνει πολύ συχνά στο ποδόσφαιρο. Δηλαδή έρχονται Βραζιλιάνοι, για παράδειγμα θα πω, ότι καλούς χειριστής με την μπάλα, καλοί τεχνίτες και επιλέγουν να πάνε, ας πούμε, να έρχονται στην Ελλάδα. Που το ποδόσφαιρο εδώ μπορεί να μην είναι τόσο τεχνικό και δεν μπορούν να παίζουν. Ναι. Δεν σημαίνει ότι είναι κακοί παίκτες και ούτε ότι είναι εδώ είναι δύσκολο ή εύκολο. Δεν σου ταιριάζει. Κλαίει, το πιο σημαντικό είναι να μπορείς να ξέρεις εσύ, να γνωρίζεις εσύ τον εαυτό σου και μετά να μπορέσεις να επιλέξεις τι σου ταιριάζει. Ναι. Αν πας κάπου, είτε είναι για τα χρήματα, είτε είναι γιατί, ας πούμε, είναι καλύτερο ο καιρός. Εσύ δεν σκέφτηκε ποτέ τα χρήματα πρώτα απ' όλα? Όχι, σε καμία περίπτωση. Φαίνεται. Όχι. Εγώ αυτό που ήθελα ήταν να πάω κάπου να πάω κάπου σε πιο μεγάλο πρωτάθλημα, να εξελιχθώ και να δω μέχρι πού μπορώ να φτάσω. Αυτό ήταν το τέτοιο μου. Ακόμα και, δηλαδή, στη φάση της ηλικίας που ήμουνα, δεν σκεφτόμουν ποτέ ότι πόσα χρήματα θα πάρω. Σίγουρα τα χρήματα είναι σημαντικό. Αλλά δεν είναι το πρώτο ρόλο. Όχι, το κριτήριο για να αποφασίσω ήταν διαφορετικό. Ήταν μόνο πού θα μου ταιριάξει και πού θα νομίζω ότι θα παίξω καλύτερα και πού θα βελτιωθώ.
Αυτό δεν είναι τόσο εύκολο ένας ποδοσφαιριστής να σκεφτεί έτσι. Πολλές φορές, ειδικά τώρα, έχουν πάντα έναν agent, έναν manager από πίσω που ξέρεις. Τον κατοδηγώ, κάνει να πας εκεί. Εγώ για μένα τον ατζέντη, τον manager, πρέπει εσύ να τον κατευθύνεις και όχι να σε κατευθύνει αυτός. Γιατί αυτό θα δείξει και αν έχεις προσωπικότητα και σαν χαρακτήρας να τη βγάλεις μετά μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Γιατί αν περιμένεις να αποφασίσει ο manager για σένα, όσο καλός και να είσαι, όσο μπάλα και να ξέρεις, όσο και καλός αθλητής να είσαι, δεν θα σου λείπει προσωπικότητα. Και πρέπει να είναι στο ίδιο, ας πούμε εσύ, δεν ασχολεί, σίγουρα και τα λεφτά, εσύ χρειάζεται τα λεφτά για να ζεις την οικογένεια σου, γι' αυτό παίζει ποδόσφαιρο κάποιο. Αλλά δεν είναι το πρώτο που σε απόφασή σου θα είναι τα λεφτά. Όποια ομάδα μου δίνει πιο πολύ λεφτά. Όχι. Θα πάω κάπου που εάν ο manager δεν είναι στο ίδιο μήκος κύματος. Εάν ο άλλο ασχολείται πρώτα με το θα έχουν πρόβλημα, θα χωρίζεται. Ναι. Νομίζω ότι πρέπει να είσαστε με το ίδιο. Λέει πρώτα πάμε. Τα λεφτά, ωραία είναι τα λεφτά. Πάμε. Ποδοσφαιρικά, ποια είναι το μέλλον μου, εάν πάω σε αυτή την ομάδα, εάν πάω σε αυτή την ομάδα, εάν πάω στην άλλη ομάδα. Με ποιο συμπαίχτη θα έχω να. Είναι μια ομάδα που δίνει. Με τους Βραζιλιάνους, γιατί ο Λατίνο είναι λίγο διαφορετική. Εκεί σε αυτή την ομάδα πετυχαίνει Λατίνους ή όχι. Πρέπει να σκεφτείς και όλα αυτό. Σκεφτείς, ας πούμε, η οικογένεια μου, γιατί ένα άλλο παράγοντα. Ο κόσμος δεν το ξέρει από ποιο λόγο ο Ριβάλντο δεν έπαιζε στη Μίλαν. Αλλά η οικογένεια είναι μεγάλο παράγοντα. Η οικογένεια μου είναι καλά, όλοι το ξέρουν. Εάν η γυναίκα σου είσαι καλά, είσαι και εσύ καλά. Γιατί τα παιδιά σου είναι καλά, πάνε σε καλό σχολείο. Ευτυχισμένα, όλα όταν υπάρχει γκρίνια στο σπίτι, είναι γκρίνια για όλους. Όλα είναι θέμα, για μένα είναι θέμα επιλογών. Οι επιλογές είναι αυτές. Δηλαδή, ποιο manager θα επιλέξεις να σε εκπροσωπήσει, ποιον άνθρωπο θα επιλέξεις να ζήσει μαζί σου. Δηλαδή, όλα αυτά έρχονται σε εσένα. Δηλαδή, είναι σημαντική αυτή που είναι γύρι μου, αλλά θα έχω επιλέξει εγώ το περιβάλλον μου. Γιατί... Τότε δεν ήταν τόσο η manager. Όχι, δεν είχε. Ήταν καταρχάς, δεν υπήρχαν. Δηλαδή, ο μόνος που υπήρχε τότε, που ήταν και αυτός μετά, καταρχάς δεν ξέραμε κανέναν manager ποδοσφαιριστών τότε. Δηλαδή, δεν υπήρχε κανένας που να λέγαν ποιος είναι, ας πούμε, του Μπέκαμ ο manager. Δεν υπήρχε κανένας τίποτα. Από το 2000 και μετά άρχισαν να γίνεται. Από το 2000 τώρα είναι κάποιοι που είναι πιο γνωστοί από τους παίκτες. Ναι. Έχουν αποκτήσει πολύ δύναμη μερικοί. Ναι, το παιχνίδι είναι αυτό. Νομίζω ότι επειδή έχει πολύ μεγάλο πλέον, έχουν ανέβει πολύ όλα τα οικονομικά. Γι' αυτό όταν υπάρχει μεγαλύτερο οικονομικό όφελος μέσα, λογικό θα έχει και μεγαλύτερο άνοδο και το κομμάτι αυτό των ατζέντιδων. Αλλά το θέμα είναι να μπορέσει να εκπροσωπήσει, να επιλέξεις τον κατάλληλο, και γι' αυτό είναι σημαντικό για τα παιδιά πιθανόν που να μας βλέπουν. Όσοι είναι σημαντικό να επιλέξεις τον κατάλληλο άνθρωπο. Γιατί υπάρχουν πολλά διαφορετικά μοντέλα που μπορούν να εκπροσωπήσουν, αλλά να διαλέξεις εσύ τι είναι αυτό που ταιριάζει σε σένα. Αυτό. Σε αυτή την οργάνωση, εσύ έλεγε ότι είναι ωραίο να έχει φύλλα τους κτλ. Εμείς το ξέρουμε ότι τους χούλιγκανς υπήρχε. Υπήρχε αυτό το φόβο που υπήρχε εδώ στην Ελλάδα με την ασφάλεια σου εκεί στην Αγγλία. Γι' αυτό ήταν μέρα με τη νύχτα εκεί. Καμία σχέση. Μέρα με τη νύχτα. Εγκαταστάσεις ήταν πολύ πιο... Καταρχάς, αυτό που έλεγες πριν ότι κάνεις around, εκεί τα γήπεδα δεν έχει στίβο, είναι... Πολύ κοντά. Δηλαδή στα 2 μέτρα είναι η τέτοια, η πρώτη γραμμή, τίποτα, δεν είχε τίποτα. Το πιο που μπορούν να σου κάνουν, μπορούν να σε βρίζουν. Να φωνάζουν και να σε βρίζουν. Ούτε δεν υπάρχει περίπτωση να πέσει μέσα στο χορτάρι το παραμικρό. Αλλά εσύ είσαι μετά τη Θάτσερ που έχει κόψει όλα εκεί. Όχι, η ασφάλεια ήταν εξασφαλισμένη. Δεν είχε κανένα φόβο. Γιατί είναι μια γνωστή εικόνα με το Κατονά που πήγε και. Χούλιγκαν. Ναι, στη Crystal Palace ήταν αυτό. Αυτό ήταν 2 χρόνια πριν. 2 χρόνια πριν. Αλλά αυτά είναι πώς να το πω, εξαιρέσεις. Ναι, ο κανόνας ποιος ήταν? Αυτός ήταν τρελό. Ο κανόνας είναι ότι εκεί κινδύνευες πιο πολύ μέσα στον αγωνιστικό χώρο κάποιος να σου σπάσει το πόδι, παρά να σου ανοίξει κάποιος το κεφάλι επειδή θα πετάξει μια πέτρα ή ένα κέρμα. Ναι.
Ήταν περισσότερος ο κίνδυνος, ήταν πιο σκληρό το παιχνίδι. Είναι ένας παίκτης, ξέχασα το όνομά του, που έχει κάνει και κάποιες ταινίες στο Hollywood. Βίνι Τζόουνς. Βίνι Τζόουνς. Έχω δει κάτι εικόνες. Εντάξει, δολοφόνος ο άνθρωπος. Αυτός τώρα. Όχι, είχα 2-3. Ο πατέρα του Χάλαντ. Ο πατέρα του Χάλαντ, ο Κέιν, πώς το λένε, που σκοτωνόταν οι δύο. Ο Ρόι Κιν, ναι, που το έχει πει ότι τον είχε χτυπήσει ο πατέρας του Χάλαντ. Και πήγα για να του σπάσω το πόδι. Και από τότε δεν μπόρεσε να παίξει ξανά ποδόσφαιρο ο πατέρας του Χάλαντ. Ναι. Έπαιζε στη Manchester City. Ναι, ήταν ντέρμπι. Ναι. Όχι, τότε ήταν διαφορετικά, αλλά ασφάλεια γηπέδου από πλευράς κόσμου και αυτά ήταν. Εγκαταστάσεις, αυτό δηλαδή. Διαφορετικά. Τα γήπεδα ήταν. Είχε αυτό που λέγαμε πριν και από τη μία ομάδα και από την άλλη. Έχανε στο μάτς. Σφυρίζανε 2 λεπτά, πήγαινε στο σπίτι, μπαίναμε μέσα στα αποδυτήρια μέσα και ήταν σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Εγώ ήμουν μαθημένος αλλιώς, γιατί όταν χάναμε στην Ελλάδα έπρεπε δηλαδή τι να σου πω. Να περιμένει ο κόσμος στο Ρέντι. Να περιμένεις και μετά από 3-4 μέρες, δηλαδή στο περίπτερο δεν μπορούσαμε να πάμε. Εκεί τελείωνε μια χαρά, τίποτα. Την άλλη μέρα κανονικά, σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Εστιατόριο, κανονικά με την οικογένεια. Όλα. Δεν υπήρχε κανένα τέτοιο. Ήταν άλλη κουλτούρα. Εδώ φωνάζει το παιδί σου στο σχολείο, ο πατέρας σου, χτες. Ποιοι οι παίκτες σε δυσκόλεψαν περισσότερο εκεί? Κοίτα, είχε διαφορετικούς παίκτες. Γι' αυτό που έλεγα πριν, ότι αυτοί που ήταν, ας πούμε, πολύ δυνατοί, αυτοί που ήταν πολύ έξυπνοι και αυτοί που ήταν πολύ γρήγοροι ή πολύ τεχνίτες. Διαφορετικά μοντέλα. Ναι, αυτό σου λέω. Τι σε δυσκολεύει περισσότερο? Ταχύτητα, θα σου πω γιατί. Επειδή ο τρόπος που παίζαμε δεν ήταν να κάνεις άμυνα κοντά στην περιοχή, άρα οτιδήποτε είχε ψηλά άμυνα πίσω και να τρέχεις πίσω, γιατί δηλαδή αυτοί κάναν τα 100 μέτρα σε 10 δευτερόλεπτα. Ναι. Δεν ήταν, δηλαδή ο Ανέλκα, ο Όβερμαρς, ο Ανρί, αυτοί ήταν παίκτες που δηλαδή ήταν πολύ. Έπρεπε την ώρα που. Άμα του έδωσε ένα δευτερόλεπτο. Την ώρα που έβλεπες ότι ήταν έτοιμος να κάνει την πάσα, έπρεπε να ξεκινήσεις 1-2 δευτερόλεπτα πριν το sprint προς τα πίσω, για να έχεις πιθανότητα να τον προλάβεις. Και να τον προλάβεις, όχι να κόψεις την μπάλα, να κάνεις tackling τελευταία στιγμής. Αυτή ήταν νομίζω σε ταχύτητα. Αυτοί οι τρεις. Ο Ανέλκα. Και όλοι στην ίδια ομάδα. Έτσι. Ναι. Ο Ανέλκα στην Arsenal, ο Overmars στην Arsenal και ο Ανρί στην Arsenal. Ναι, αυτοί οι τρεις ήταν στο κομμάτι της ταχύτητας. Μετά στο κομμάτι του παιχνιδιού εδώ πέρα, ο Μπέρκαμ ήταν απίστευτος ποδοσφαιριστής και είμαι και στον γκολ που έχει βάλει, που έχει βγει το καλύτερο γκολ της Premier League, που έχει γυρίσει, με έχει βάλει πλάτη. Εσύ πιστεύεις έχει κάνει επίτηδες αυτό ή του βγήκε κατά λάθος το control? Γιατί για μένα είναι αυτός και ο Ζιντάν. Εγώ συζητάγαμε αυτό. Εγώ νομίζω ότι ήταν κατά λάθος. Βγήκε κατά τύχη. Όπως και να έχει βγει, νομίζω και έχει πει ότι έγινε κατά λάθος. Το έχει πει ο ίδιος. Αλλά εμένα δεν με ενδιαφέρει αυτό, να σου πω, να σου το εξηγήσω γιατί δεν με ενδιαφέρει. Πώς το σκέφτομαι εγώ. Αν τώρα πρέπει να το δει ο κόσμος για να καταλάβει. Νομίζω το πολύ γρήγορα. Η ταχύτητα που αντιδράει. Δηλαδή όταν λες, ρε παιδί μου, ξέρεις, είναι ζήνιο. Είναι από πίσω. Είναι από πίσω μου ο στόπερ. Ο ταπίζας είναι πίσω μου. Και εγώ είμαι έξω από την περιοχή. Η μπάλα έρχεται από εκεί και τη σταματάω με το αριστερό πόδι. Για να τη σταματήσω και να δω τι θα κάνω. Εγώ σου λέω ότι μου φεύγει το κοντρόλ και πάει η μπάλα από εδώ. Εκείνη την ώρα η αντίδραση να γυρίσω από εδώ και να φύγω και να κάνω αυτό που κάνω είναι πιο δύσκολο. Γιατί αν το είχε σχεδιάσει, θα ήξερε ότι θα κάνω το κοντρόλ αυτό, θα φύγω από εκεί, όλα είναι προγραμματισμένα. Αν δεν το σκέφτηκε, είναι πιο δύσκολο. Ναι, εγώ πιστεύω είναι επίπεδο τζίνιο. Γιατί η απόφαση του εκεί που βγήκε λάθος ένα κοντρόλ και εγώ πρέπει να εντυντρώ, ήταν πολύ. Αυτό ακριβώς. Και εσύ που το ήξερες σαν ποδοσφαιριστή, που ξέρει ότι κοίτα, αυτός είναι πολύ τεχνίτης. Για μένα από τα control, οι παίκτες με τα καλύτερα κοντρόλ. Σε κίνηση πάντα. Και όχι μόνο στατικός. Είναι αυτός και ο Ζιντάν. Για μένα, έτσι, ήταν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, ο σωματότυπός τους. Δηλαδή, στο σώμα ήταν ακριβώς τα ίδια. Δηλαδή, στο ίδιο ύψος, με την ίδια αρμονία στη κίνηση. Τρέξιμο με την μπάλα δεν έφευγε ποτέ από τα πόδια τους, ενώ δεν ήταν γρήγοροι στο να τρέξουν στο χώρο. Τρέχανε με την μπάλα πιο γρήγορα γιατί δεν έφευγε ποτέ το control. Ναι.
Και τι κάνανε. Είχαν τέτοια αρμονία στη κίνηση να κοντρολάρω την μπάλα και να αλλάξω κατεύθυνση, που ήταν εκπληκτικό αυτό. Αλλά το πιο σημαντικό σε αυτό το γκολ είναι ένα, ότι η ταχύτητα της απόφασης, η αντίδραση. Μετά, το σχεδιασμός και το να βάλω και το χέρι να με κρατήσει, γιατί ήταν δυνατός, δεν ήταν ότι ήταν soft player, και να κάνει κατευθείαν τον γκολ. Δηλαδή με ρωτάνε πολλές φορές που πάω τώρα στην Αγγλία. Τον κάνεις και του κάνω tackling για να το προσπαθεί να το τραβήξει και να το τραβήξω και να του κάνω tackling. Γιατί εκείνο είναι το ένστικτο. Γιατί αυτή η φάση για μένα, ο κόσμος νομίζει ότι αισθάνομαι άσχημα. Όχι, εγώ τότε ήμουνα, δεν μπορούσα να κοιμηθώ το βράδυ γιατί ήμασταν πρώτοι στο πρωτάθλημα τότε. Και χάσαμε μέσα στο Newcastle από αυτό το γκολ, από την Arsenal. Εκείνο το βράδυ δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Αλλά μετά, όταν πέρασε ο χρόνος και είδα αυτό, λέω: φίλε, είσαι τυχερός. Είσαι τυχερός γιατί ήσουν εκεί, όχι για να πρωταγωνιστήσεις, αλλά για να είσαι μέρος μιας ποδοσφαιρικής ευφυΐας. Δηλαδή, αυτό είναι το πιο σημαντικό που καταλαβαίνουν τώρα όλοι, όσες φορές το μεταφέρω αυτό το πράγμα. Και σου είπα ξανά ότι αυτό είναι δύναμη, ταχύτητα, τεχνική, εκτέλεση. Σε ένα δευτερόλεπτο. Όλα. Σε ένα δευτερόλεπτο. Πιο πολύ σε αυτή τη φάση είναι η σκέφτη. Πολύ γρήγορα αυτό. Αντίδραση. Πες μου τώρα, κάνει το control από εδώ, έτσι. Επειδή ήταν μια θέση που έπαιζα κάπου εκεί, έρχεται η μπάλα από εκεί. Γρήγορη μπαλιά που είναι έτσι. Να κάνεις το control εδώ, οι πιθανότητες ποια είναι. Να την έχεις μπροστά σου. Να την έχεις εδώ. Αυτός κάνει από εδώ, η μπάλα πάει από εδώ, εκεί. Με φάουτσο. Όχι, η μπάλα πάει από εδώ με φάουτσο. Γιατί έπιασε φάουτσο για να κάνει αυτό. Η διαφορά, ξέρεις ποια είναι, ότι είναι το τέλειο. Δηλαδή, φτάνει στο τέλειο σημείο, ακριβώς δηλαδή ούτε πολύ πίσω, ούτε πολύ μπροστά. Για να κάνει το control πρώτα, να βάλει το σώμα και μετά να κάνει το. Για μένα όμως, δηλαδή μετά σκέφτηκα τι μπορούσα να είχα κάνει καλύτερα. Λέω: η μπάλα έρχεται από εκεί, η εστία είναι εδώ, τον έχω μπροστά μου. Και επειδή είμαι κοντά στην περιοχή, δεν θέλω να πάω να κολλήσω πάνω του. Γιατί αν κολλήσεις πάνω του, μπορεί να τον αγκαλιάσεις, να σε κάνει, να σε γυρίσει, οτιδήποτε. Ναι. Άρα, του βάζω το χέρι, η κάμερα από πίσω, για να προσπαθώ να ελέγξω την μπάλα και αυτόν. Και η εστία είναι πίσω μου. Είμαι ασφαλής. Δηλαδή, δεν κινδυνεύω, αλλά όταν η μπάλα έρχεται εδώ και τον κατεβάζω. Και φεύγει η μπάλα από εδώ. Αλλά αυτός φεύγει από εδώ, η μπάλα πάει από εκεί. Τώρα ξέρει τι μου ήρθε στο μυαλό τώρα που συζητάμε. Εάν είχα προπονήσει αυτά, θα τον δώσω την μπάλα με φάουτσο όσο τόσο για να περάσει από εδώ. Η εκτέλεση δεν θα γινόταν. Η εκτέλεση δεν θα γινόταν. Δεν θα γίνει, όχι. Δεν θα γινόταν, καταλαβαίνετε. Γι' αυτό ήταν τυχαίο. Αλλά η γρηγοράντα που να πάρει αποφάσεις ή να αλλάζει πάνω σε αυτό που του ήρθε είναι γένιο. Είναι αυτά που λέω. Και κοίτα, το γκολ που μου αρέσει πιο πολύ από αυτό δεν είναι αυτό. Είναι μια μπάλα που του στέλνουν. Λέστερ, του στέλνουν μακριά, κάνει ένα κοντρόλ. Πάει αμυντικός και τσιμπάει. Και το κάνει. Αυτή ήταν. Αλλά αυτό το έκανε επίτηδες. Δεν ήταν τυχαίο. Το έκανε επίτηδες. Στο Μουντιάλ με την Αργεντινή που κάνει. Εκπληκτικό. Εντάξει, αυτός ήταν μια κατηγορία μόνος του, γιατί ήταν πάντα. Έμοιαζε και στο χαρακτήρα στο Ζιντάν. Ήταν αγέλαστος. Δηλαδή τον έβλεπες, έβαζε τα γκολ και ήταν παγωμένος. Δηλαδή δεν έβλεπες χαρά ή λύπη. Ήταν μια ευθεία γραμμή. Κέρδη, χάνει το ίδιο. Αλλά και κοίτα, ήταν ένας περίεργος ποδοσφαιριστής. Γιατί δεν έμπαινε σε αεροπλάνο. Ναι, ήταν Ήταν πολύ παρεξηγημένο αυτό που είχε γύρω του ο Μπέρκαμ, γιατί στο ποδόσφαιρο θες να δεις χαρά. Θες να δεις θυμό, θέλεις να δεις όλα. Αυτός ήταν κομπιούτερ. Θυμίσου και το Ζιντάν. Ο Ζιντάν όχι τόσο πολύ, αλλά πάλι και ο Ζιντάν, ακόμα και τώρα, επειδή τους έχω και μετά, ας πούμε, το Ζιντάν που έχουμε βρεθεί σε 2-3, είναι πάλι έτσι, ξέρεις, έτσι. Δεν έχει πάνω κάτω. Είναι ο χαρακτήρα τους, είναι η φλάτς. Ναι. Και ζωή. Ήταν special και οι δύο αυτοί. Εντάξει, ο Ζιντάν για μένα ήταν. Όχι, αλλά και ο Μπέρκαμ. Κοίτα, δεν είχα σκεφτεί ποτέ, όπως λέει και μπράβο σου, γιατί περισσότερο θα ήθελα να μην μιλήσω για αυτά. Εσύ όχι απλά μίλησε και μας άνοιξε πράγματα, γιατί εγώ δεν το είχα δει σαν την γρηγοράδα. Δηλαδή, έχεις απόλυτο δίκιο. Γιατί
δείχνει ότι είναι τζίνιο με τις αντιδράσεις από την μπάλα. Κατάλαβες, γιατί εάν είχε σχεδιάσει δεν θα γινόταν. Και επειδή δεν σχεδίαζε, η αντιδράζει εκεί το δευτερόλεπτο. Άμα κάποιος κλάσμα το δευτερόλεπτο. Η μπάλα έρχεται από εδώ. Με φάλτσο. Και εγώ κάνω από εδώ. Να χάνει το κοντρόλ. Πού να πας? Έχασε το κοντρόλ. Να πας εκεί που πάει η μπάλα. Να κυνηγήσει την μπάλα. Καταρχάς είχα το ελέγχο απολύτου που ήσουν και πούσα. Κατάλαβες. Αυτοί οι άνθρωποι είναι γένιο, είναι πουμ. 100%. Κατάλαβες, γιατί δεν μπορεί να μαθαίνεις αυτό σε ένα παιδί. Αυτό είναι ένστικτο. Είναι αίσθητο. Και αυτή η ομάδα που είπες, εγώ πιστεύω αυτή άρχισε να αλλάζει λίγο το Ο Βενγκέρο. Ο Βενγκέρ στο κομμάτι αυτό. Ήταν με το Ανρί μετά, ο Όβερμαρς που ήταν πιο γρήγορη παίκτης, ο Βιέρα στο κέντρο που ήταν. Βιλτόρ, Πιρές, Βιλτόρ, ο Βιεράς και αυτός, τι όμορφο ήταν καλή ομάδα. Παίζουν και ο Άσιλ Κόλ από πίσω. Πολύ καλή. Εσύ έπαιζε νομίζω ότι με την καλύτερη φουρνιά στο αγγλικό πρωτάθλημα για μένα. Ήταν ένας και ένας. Γιατί τότε μπορούσαν να πάνε μόνο αυτοί που είχαν εθνική top. Ναι. Δεν μπορούσες να πάρεις. Πρέπει να έχεις για να πάρεις την άδεια να παίξεις. Το green card, έπρεπε να έχεις συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Κάποιες λεπτά συμμετοχές σε συγκεκριμένο ποσοστό. Έπρεπε να είσαι παίκτης της εθνικής ομάδας, με συγκεκριμένο χρόνο συμμετοχής, με όλα. Εντάξει, οι Εγγλέζες αυτά είναι η κορυφή. Τα προστατεύουν πολύ καλά. Όχι, αλλά ήταν η κορυφή. Τώρα που σκέφτομαι, δηλαδή, στη Manchester United είχα αυτοί οι δύο. Ο Dwight York και ο Diork και είχαν πάρει και το Champions τότε με πολύ καλό. Ο Paul Scholes. Αυτός είναι ο επόμενος που έλεγα. Εγώ σε αυτό που έχω ζήσει, ο πιο ευφυής και ο πιο genius παίκτης Εγγλέζος ήταν ο Scholes. Ήταν και ο Τζέραρτ, αλλά ο Τζέραρτ είχε και δυναμισμό. Δηλαδή είχε μηχανή, πήγαινε πάνω κάτω, σούταρε, πάσαρε, έκοβε. Ο Scholes, δηλαδή για την εποχή του τότε, ήταν μια κατηγορία μόνος του. Αυτός έκανε όλο έλεγχο το παιχνίδι. Τα πάντα. Ξέρει ποιο μου θυμίζει. Ξέρει ποιο μου θυμίζει το Scholes. Εσείς μπορεί να γελάτε. Ο παίχτης στο Ολυμπιακό, ο Μικρούλη, πώς το λένε, ο Μουζακίτης. Είναι ελαφρύ, δεν είναι πια, όποιος τον ψάχνει δεν είναι πια, έχει δώσει την μπάλα, έχει φύγει, δεν τραυματίζονται. Ο Σκόλους ήταν πιο πολύ στο 10, όχι 10, ήταν περισσότερο πίσω από τον επιθετικό, να το πούμε έτσι. Ήταν πιο μπροστά από τον Μουζακίτη. Αλλά ο Μουζακίτη. Αυτοί ξεκινήσανε το box to box. Σκόλς, Λάμπαρντ. Ναι, βέβαια. Και τι ωραίο. Τότε ήταν η αλλαγή του 4-4-2 στο 4-3-3. Δηλαδή ήταν η περίοδος που άλλαζε και έβαζες τρεις παίκτες, πήραν τον ένα center for και παίζαν με έναν center for. Δηλαδή η Manchester United άλλαξε στο 4-4-2 με τον Andy Cole και τον Dwight York και μετά πήγε μόνο με τον Van Nistelrooy μπροστά και από πίσω το Scholes. Αλλά είχε ένα Γκίγκης. Και ο Γκίγκς στα πλάγια, ναι. Είχε ένα Γκίγκης στα πλάγια που τι λέει, είναι σαν το Βινίσιο τώρα. Η μισή δουλειά το έκανε ο Γκίγκης. Ένας παίκτης που είναι για μένα παρεξηγημένος γιατί ήταν ωραίος superstar, αλλά ήταν. Για μένα μιλάς. Όχι, εσύ είσαι ωραίος. Γιατί είπες ωραίος και εγώ το κατάλαβα, το μπερδεύτηκα. Ήταν όμως πολύ δουλευταράς μέσα στο γήπεδο. Ναι, καλός επαγγελματίας. Ναι. Φοβερά χτυπήματα. Αυτός νομίζω ότι πάτησε περισσότερο πάνω στο κομμάτι του να φέρει την μπάλα μέσα με πολύ μεγάλη. Γιατί τότε δεν παίζαμε ανάποδα πόδια, οι εξτρέμ. Ναι. Έπαιζαν ο Γκίγκς, όπως είπε πριν, από αριστερά, από δεξιά. Γιατί για να μπορέσουν να φέρουν την μπάλα μέσα με αυτόν τον τρόπο. Δεν ήταν να φέρει με ανάποδο πόδι να μπει στο δεξί του ή στο αριστερό του με τις ανάποδες πλευρές για να σουτάρει ή να παίξει συνδυαστικά. Ήταν να φέρει την μπάλα μέσα μόνο. Αλλά κακά τα ψέματα για τους επιθετικούς, αυτή η μπάλα που έρχεται έτσι είναι πολύ πιο εύκολο να κάνει μια κεφαλιά. Παρά μια μπάλα που έρχεται η μπάλα έτσι, φεύγει από σένα. Εσύ πρέπει να την κυνηγήσει την μπάλα. Η άλλη όταν έρχεται έτσι, εσύ δεν χρειάζεται και πολύ δύναμη. Μόλις βάλει πάει όπου θέλει. Ναι, ήταν άλλα τα center for τότε. Δηλαδή αυτό που είπες πριν για το Σίρερ. Ο Σίρερ ήθελε αυτό το πράγμα. Δηλαδή να έρθει η μπάλα μέσα στην περιοχή, μπαπ, μία επαφή γκολ. Αυτό ήταν. Είχαν και εσείς έναν πολύ καλό μετά
χτυπήματα. Ο Σολάνο ήταν και ένας άλλος αριστερό, δεν ήταν. Λοράνο Ρομπέρ, ναι. Και οι δύο ήρθαν στην ΑΕΛ, στη Λάρισα μετά. Ήμασταν συμπαίκτες και εκείνοι. Ο Λοράν ήταν Γάλλος και ο Νομπέρτο ήταν Περουβιανός. Ναι. Άρα και αυτοί σου λέω ξανά στην πλευρά με το να φέρουν τις μπάλες μέσα. Το ίδιο πράγμα. Όλες οι ομάδες όπως είπες πριν, δηλαδή παίζανε με το ίδιο, δεν είχαν. Διαφορετικό. Αλλάζανε μόνο τους παίχτες. Ναι. Αλλά ο τρόπο που παίζανε ήταν ίδιο. Ναι, 5 χρόνια στην Αγγλία έμενες, 5. Όχι. Ήμουν στο Newcastle κάθισα 6 χρόνια. 6 χρόνια και 1,5 στο Leicester. Η Leicester στην αρχή αυτή την χρονιά με το Ιταλόζι. Όχι. Ήτανε πριν. Καμία σχέση, όχι. Εμείς είχαμε τότε, όταν έφυγα γιατί ήθελα να πάρω παιχνίδια για να παίζαμε το 2004 στην Πορτογαλία και επειδή έπαιζα στην Εθνική, είχα χάσει τη θέση μου στο Newcastle και επειδή ήθελα να έχω πιθανότητες να έχω παιχνίδια στα πόδια μου για να είμαι με την Εθνική στην Πορτογαλία, αποφάσισα να φύγω τον Ιανουάριο και να πάω εκεί. Δεν ήταν εύκολο γιατί στο Newcastle ήμουν πάρα πολύ καλά, περνούσα πάρα πολύ καλά. Όταν είσαι τόσα χρόνια. Ήμουν 6 χρόνια, είχαμε παίξει 2 τελικούς, δεν καταφέραμε να κερδίσουμε κανέναν, αλλά έπαιξα στο παλιό το Wembley, δηλαδή μιλάμε που ήταν πριν ακόμα γκρεμιστή και είναι αυτό που είναι, αλλά ήμασταν άτυχοι γιατί παίξαμε τη μία χρονιά με την Arsenal, την πρώτη χρονιά που πήγα, που πήρε το double και τη δεύτερη χρονιά που η Manchester United έκανε το treble, αυτό που είπε στο Champions League. Οπότε δεν είχαμε καθόλου τέτοιο. Άτυχος. Και πήγα, επέλεξα τη Leicester. Ναι, μετά ήταν. Αλλά δεν ήταν σε καμία περίπτωση σαν το Newcastle. Δηλαδή δεν το ένιωσα τόσο πολύ. Φεύγεις από μια ομάδα που είσαι πάση πρωταθλητισμό. Ναι. Παίξαμε Champions League με την Newcastle. Ναι, ήταν διαφορετικά. Εκεί στη Leicester ήταν λίγο πιο δύσκολα. Και νομίζω μετά μια χρονιά που έπαιξα στη Championship. Εκεί ήταν πραγματικά πάρα πολύ δύσκολα. Εκεί έπαιζε Σάββατο. Πιο σκληρά ακόμα, φαντάζομαι. Πιο δύσκολο. Ναι. Σαββάτο, Τρίτη συνέχεια. Μιλάμε. Χριστούγεννα, πρωτοχρονιά. Τα πάντα. Πολύ δύσκολο πρωτάθλημα. Αλλά κοίτα σιγά σιγά μαθαίνουμε. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Όπως είπες εσύ, ο Κλέιτον είχε την τύχη να ήταν συμπαίχτη μαζί σου και μας έλεγα, δηλαδή. Συζητάγαμε για το Κριστιάνο Ρονάλντο και τα λοιπά, που με το ανάποδο ψαλίδι που έκανε τώρα πρόσφατα. 40 χρονών και είναι ακόμα. Μου λέει να δίζω ο Νταμπίζα. Ο Νταμπίζα, σκέψου ένα επαγγελματίας που άμα χρειαστείς να πει νερό από πηγάδι, θα πει νερό από πηγάδι. Εάν χρειαστεί να φάει φασολάδα με λιέις, θα φάει φασολάδα, θα κάνει αυτά που πρέπει. Δηλαδή, τι βλέπουμε, γιατί είχα εδώ ο Ντανιέλ Μπατίστα, ο Μιχάλης Ζωμουρούτσο που έκανε για να φτάσει. Θυσίες. Όχι, σπασμένο το πόδι. Έκανε δύο αγώνες με σπασμένο το πόδι για να φτάσει στην Ολυμπιάδα. Ναι. Ο Μπατίστα έλεγε ότι τον κοροϊδεύανε. Αυτός έκανε προπόνηση και οι συμπαίχτες του το κοροϊδεύαν. Και τώρα ο Κλέιτον μου λέει αυτό, ότι δεν μπορείς να φανταστείς τι επαγγελματίες είναι και άλλο. Πρώτη φορά που έχουμε μια κουβέντα πιο. Και βλέπω ότι είσαι συγκεντρωμένο. Έχει ένα χαρακτήρα που δεν βάζει τα λεφτά πρώτα απ' όλα. Δηλαδή είναι δύσκολο σε ένα ποδοσφαιριστής αυτό. Ναι. Αυτό δεν είναι εύκολο. Ο ποδοσφαιριστής συνήθως ζητάει το πιο εύκολο δρόμο. Ναι. Και εκεί την πατάει. Γιατί δεν σκέφτεται και άλλα πράγματα που μπορεί να τον δυσκολεύει. Ας πούμε, εγώ είμαι Λατίνος. Θέλω να πάω σε μια ομάδα που δεν έχει σταθεί κανένας Λατίνο εκεί. Ναι. Πρέπει να το σκεφτεί και αυτό. Για κάποιο λόγο ο Λατίνο δεν πάει εκεί. Καταλαβες, πρέπει να το σκεφτόμαστε και 2-3 πράγματα εκτός από τα. Και μπράβο σου, μου αρέσει πολύ τις απόψεις σου. Έμενε έκπληκτο. Γιατί δεν το περιμένα ότι εσύ είσαι αυτόν τον άνθρωπο προσγειωμένο. Μαρτσέλο, κοίτα, ο Κλέη ξέρει γιατί με έζησε από κοντά και τον έζησα και εγώ από κοντά. Τώρα, αν μιλήσω εγώ για αυτό, του το έχω πει ότι αυτό το ταλέντο που είχε δεν έκανε την καριέρα που θα έπρεπε με βάση το ταλέντο του. Αλλά φταίει αυτός. Και το έχω πει ότι αν το μυαλό μου, ο χαρακτήρας μου
ήταν σε αυτό το ταλέντο, θα ήμουνα, του λέω, Μπέκαμ. Κάπου αλλού, σίγουρα όχι εδώ. Κάπου πολύ πιο πάνω από αυτό που έκανε αυτό. Αλλά εντάξει, αδίκησε τον εαυτό του. Ναι, σίγουρα. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Γιατί αυτό που έχω δει από το Clayton είναι στο top επίπεδο. Στο top επίπεδο. Τα λέμε top σε παίκτες που και έχω εσύ μπορεί δει. να συγκρίνει. Βέβαια, μα γιατί ήσουν εκεί. Το είδα. Από κοντά. Το είδα, αυτό ακριβώς. Αλλά εντάξει, είναι κάποια πράγματα που νομίζω ότι με κάποια πράγματα γεννιόμαστε, το περιβάλλον μας πολλές φορές. Όπως λέγαμε και πριν, δηλαδή βάζεις δύο σκυλιά που έχουν μεγαλώσει έτσι, ο άλλος αλλιώς, ναι. Ξέρεις, ανάλογα. Εγώ, όπως έχουμε μιλήσει και άλλες φορές αυτό, μου το έχεις πει αυτό που μιλάμε, έχεις δίκιο. Εγώ ξέρω τι παίκτης ήμουνα, αλλά ξέρεις, όπως το λέει. Δηλαδή, εγώ έβλεπα το ποδόσφαιρο λίγο πιο χαλαρά. Πιο χαλαρά. Ναι. Πολύ χαλαρά. Ήθελα να κάνω και τη ζωή μου έξω από το γήπεδο, έβλεπα αλλιώς. Ναι. Όπως το λες. Θα μπορούσα θέμα... να είχα φτάσει Σίγουρα. Είναι θέμα και εγώ περισσότερο το πιστεύω στο κομμάτι αυτό, ότι εμένα ο πατέρας μου ποτέ δεν με πίεσε και με άφησε μόνο μου να παίρνω αποφάσεις.